Guess what is that? Το παιχνίδι. Ωραία, συνεχίζουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Part 2. Φοβάμαι λίγο. Ωραία, λοιπόν, εγώ. Γίνεται να ζητήσουμε από τον άλλο να το αγγίξουμε. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Λοιπόν, ζωγραφιά δεν είπες? Ναι. Μπορείς με το δάχτυλό σου να ζωγραφίσεις και καλά πάνω στο χαρτί. Τι είναι αυτό? Στις 5 ερωτήσεις νομίζω βλέπουμε τι είναι. Τώρα πώς έχουμε κάνει, 2, 3. Νομίζω 3. Κάτσε εγώ να κάνω και την τρίτη. Είπες φακός. Κούνατον. Για ξανά. Οκ. Μπορείς να roll it, να την, πώς το λένε γαμό, δεν θυμάμαι τη λέξη, να το κάνεις έτσι ρε, τη ζωγραφιά σου. Ωραία, αυτό δεν είναι ζωγραφιά ρε. Έλα ρε, τι μας είπες. Έλα. Είπες φακός. Εσύ δεν μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα με το φακό. Να τον χτυπήσω κάτι στο μάτι. Ξύσε τον. Το χάλασα. Χτύπα τη ζωγραφιά σου. What is that? Το παιχνίδι. Συνεχίζουμε εμείς.